Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Αστέρας 2003 εδώ πέρα και σήμερα είπα να κάνω ένα gameplay με το online headboard. Ναι. Το online headboard είναι πολύ διάσημο, αλλά σκουμπί και το παίζουν αρκετά άτομα και είπα γιατί να μην το παίξω κι εγώ μωρέ. Ούτως ή άλλως σκέφτομαι σε καμιά εβδομάδα να το διαγράψω και ναι, κάντε μου εσείς όσοι θέλετε, θα το κρατήσω καμιά εβδομάδα ακόμα. Τώρα θα τζογάρουμε τη ρουλέτα της τύχης και θα τύχουμε να διώκουμε. Έτσι είναι! Έτσι είναι! Διαμάτια! Διαμάτια! Διαμάτια ρε! Και ναι, λογικά θα βγάλω τον ήχο στο editing για να μην για τίποτα copyright και τα ακουστικά μου τα παίζουνε. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, ήρθε η ώρα να αρχίσουμε. Και ναι, πάμε να δούμε. Έχω πολύ καιρό να το παίξω. Θα παίξουμε ένα μέτρο. Ναι. Με αυτό να. Και όπα, το μάτς άρχισε ακριβώς 1.45. Το ρολόι πάει καλά. Γαμώ τον μπελά σου. Ρούφα το. Άντε γεια. Όχι ο τσουκαλάς. Το άντε γεια. Όχι το 2-1. Γαμώ. Πρέπει να ηρεμήσω για να σε νικήσω. Θα παίξω 1-2 ματσάκια. Θα είναι ένα μικρό και όπως είπα και στην αρχή, για όσοι δεν το άκουσαν να το επαναλάβω, δεν θα έχει ήχο. Θα βγάλω τον ήχο. Γιατί? Για να μην γίνει τίποτα με το copyright. Εντάξει, δεν με νοιάζει, εντάξει. Ναι. Φάτο. Είναι άθλιος. Βασικά είναι άθλιος όταν έχω εγώ σέντρα. Αλλιώς είναι εντάξει. Εντάξει. Έλα. Έλα ρε. Πάμε. Βάλτο. Ναι. 5-4. Μην. Ναι, έτσι ρε. 4-6. Μπορεί να προσθέσω κάποια μουσικούλα έτσι στην αρχή για να μην είναι τόσο απλό μόνο να ακούγομαι εγώ. Δεν χρειάζεται να ξαναπώ το λόγο. Όποιος δεν τον άκουσε να γυρίσει πίσω να τον ακούσει. Αν και θα τον ξαναπώ και στο τέλος. Οπότε να περιμένει στο τέλος. Οπότε θα βάλω και άλλη μουσικούλα. Από αυτά που μου δίνει το YouTube, τις ωραίες μουσικούλες, τις σεξι, τις φοβερές, τις δεκαετίες του 80. Τέλος πάντων, θα βρω κάποια που να ταιριάζει. 5-9. Που θα ταιριάζει με την περίπτωση. Και μιλάω συνέχεια, αλλά δικάω. Ναι ρε. Φάτο. Άτια. Όχι, τι κάνω ρε. Τι κάνω. Ο Χριστός. Τι κάνω. Φύγε από εδώ. Βάλω το φορτίσει. Επιστρέφω σε λίγο. Επέστρεψα. Είχα ένα πρόβλημα. Το βάζω φορτίσει. Αυτή τη στιγμή έχω 6% μπαταρία. Γκολ. Και το τέλος πάντων τι σημασία έχει. Πάμε εμείς να συνεχίσουμε εδώ το gameplay μωρέ. Όχι, θα χάσω. Δεν μπορώ να δω το χρόνο, σας δείχνω το όνομά μου.
Ναι, για ποιοι δεν το κατάλαβαν θα το δουν και εδώ, θα το δουν στο τέλος. Τέλος πάντων, καλή μαντ. Και το μάτι τελείωσε. Λήξτε, πόσο, άντε, τελείωσε, ωραία, ωραία. Η άσπρη οθόνη, το 11-9, ωραία. Ναι, αυτό ήταν το πρώτο μάτς. Για πάμε τώρα όμως. Τώρα όμως έχουμε ένα δεύτερο μάτς. Το περιμένατε? Όχι, μην μου πείτε ότι περιμένατε. Δεν θα σας πιστέψω. Η διαφήμιση, ο σπόνσορας. Μωρέ μου κρύβει το κοντ... Φύγε από εκεί. Έτσι, μπρο. Οκ. Ναι, τώρα θα δείτε το όνομά μου, Αστέρας 2003. Θα το δείτε και μετά στο μάτς που θα φαίνεται επειδή θα είμαι εντός. Κάντε add και το Belgium με 98. Ο παίκτης που θα χάσει. Άμα νικήσει, μη με κάνετε add. Άμα νικήσω εγώ, subscribe, like, comment και add στο headball. Γιατί μία εβδομάδα που θα το κρατήσω. Α, πάλι εκτός είμαι. Με κοροϊδεψες. Όχι. Μη κολλάς! Το lag! Όχι, το lag! Θα φάω γκολ. Έφαγα γκολ. Άμα το αλλάξω. Όχι, σταμάτα. Σταμάτα. Επιστρέφω σε λίγο. Ναι. Έφτασα στο 0. Ή θα με πετάξει έξω ή θα σωθώ στο 0. Άσε με Θεό. Έλα ρε. Έλα. Γαμώ, τα παίζουν και τα ακουστικά μου. Ακουστικά βγείτε. Βγείτε. Άστε καλό σας. Δεν φταίτε εσείς. Το ίντερνετ φταίει. Και εγώ που βαριέμαι. Δεν πειράζει. Ας αρχίσουμε. Είπα ας αρχίσουμε. Ωραία. Επειδή τώρα τα έπαιξα θα πάμε και θα παίξουμε ένα Fantastic. Ναι. Θα παίξω Fantastic. Δεν έχω καλό ίντερνετ. Και δεν να μην χάσω τα χρήματά μου. Ευχαριστώ που με αγαπάς. Και εγώ σε αγαπάω. Πάμε εδώ. Έχουμε γι' αυτό. Ούτε γι' αυτό έχουμε καλό connection. Πρέπει να αλλάξω το δωμάτιο, αλλά βαριέμαι τώρα. Πάμε να παίξουμε Legend. Μπορούμε να παίξουμε Legend. Άντε όμως 5 ώρες. Ναι, παίζουμε Legend, ωραία. Πάμε να κερδίσουμε 9 χιλιάρικα. Πάμε. And we go. Δεν τραγούδισε, έπα go. Σταμάτα YouTube. Πάμε. Έλα. Shoot! Goal! 1-0 ρε. Ξέσκησε το ρε. Ο Γερμανό. Ωραίο. Με το κάρφωσε. Θα το καρφώσω κι εγώ. Φλάκα. Μπες ρε πουτάνα μπάλα. Γκολ! Πρέπει να σταματήσω. Είμαι ενοχλητικός, όχι. Σταματά. Α, είμαι και εντός έδρας. Δείτε το όνομά μου. Ο σπόνσορας. Κάντε μου άδει στο headball. Μόνο 20 ευρώ το ad. 4-2. Ναι, όταν άμα θα με κάνετε ad θα μπορούμε να παίζουμε όταν θα παίζω κι εγώ. Έχω ήδη some friends, but ok. Και ναι. Ευχαριστώ, το ξέρω ότι είμαι προ. Ενώ εσύ είσαι ένας βλάκα. Όχι, μην έτσι. Μπράβο. Αλάνι μπάλα. Βάλ' το. Όλε. Έλα. Α, 6-3. 9 πήγα να πω. Μπράβο σου, Στέριο. Βάλε το γκολ. Τι λάκι ρε καημένα, 7-3, κοίτα το σκορ ρε.
Για το σκόρε. Φάτο ρε. Έτσι ρε. Έτσι ρε που θα μου πεις και λάκι ρε. Άμα το χίτλες. Όχι. Η κοτσάνα. Αν δεν ξέρετε τι είναι η κοτσάνα δεν με νοιάζει. Θα πάτε να μάθετε. Όχι το σχολείο. Θα σας κλείσει το σχολείο να μάθετε τι είναι κοτσάνα. Θα πάτε στο δάσκαλο και θα τον πείτε. Κύριε καθηγητά, τι σημαίνει κοτσάνα. Και θα φάτε αποβολή και θα φύγετε για πάντα και μετά θα κλαίτε. Πόσο ακόμα θα κρατήσει αυτό το μάτς. Φάτο! Πόσο θα κρατήσει αυτό το μάτς. Όχι. Άντε μωρέ. Θα κρατήσει παραπάνω από όσο περίμενα. Θα κρατήσει 12 λεπτά, όχι. Ούτε καν. Πόσο θα κρατήσει μωρέ, φτάσαμε. Πόρε. Προβληματικό. Πραγματικά το ρολόι εκεί πάνω πάει σωστά ή απλώς μου λέει ένα τυχαίο χρόνο στη στιγμή. Και εγώ απλώς το πιστεύω. Το ψεύτικο. Νομίζω ότι... Όχι νομίζω, βασικά ναι, όταν κόλλησε αυτό το ρολόι δεν μετρούσε, ναι 14-6, ποιος τον νοιάζει, τον έχω ξεσκίσει. Δεν μετρούσε, αλλά εγώ έπαιζα κανονικά και ηχογραφούσα. Δεν ξέρω, θα φανεί. Όταν θα ανεβάζω το βίντεο. Πόσα λεπτά θα είναι το βίντεο, 120. Εντάξει. Έληξε! Όλε. Η διαφήμιση και τα 9 χιλιάρικα. Όλα δικά μου. Μάνι. Χαμώ το μουσικό μου. Ναι, ανεβαίνω, ναι, δεν με νοιάζει. Ναι, και να το όνομά μου. Φύγε. Ωραία. Έτσι με λένε, κάντε mad. Προσθέστε με, κάντε ό,τι θέλετε. Το βίντεο κράτησε καλά νομίζω, δεν ξέρω. Ρολόι πάει σωστά, δεν με νοιάζει. Ναι, τώρα κλείνω και τη φωνή τελείως, όχι ότι θα βγάλω τη φωνή εντελώς για να μην γίνει τίποτα copyright και τρέχουμε. Τέλος πάντων, εδώ πιστεύω θα τελειώσει και αυτό το match. Κάντε comment, subscribe.